είναι ο παπάς σας, της μαμάς σας, η μονάρα, η καμάρι όψη την κυψολάρα. Και ρωτάτε κάθε μέρα και δεν ξέρετε το λέγεται πατέρα. Και σας λέει η μαμά σας, Τούρκος είναι ο παπάς σας, της μαμάς σας. Dachau είμαστε ρε! Dachau! Τραλαλά, λαλά, δεν είμαστε καλά στα μυαλά μας. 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 Τραλαλά, λαλά, δεν είμαστε καλά